Λοιπόν, εδώ είμαστε κυρίες και κύριοι για την τελευταία ενότητα της εκπομπής. Μαζί μας ο κύριος Τριαντάφυλλος Τουλάκης, υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με το συνδυασμό επανεκκίνηση τώρα του κυρίου Δημήτρη Παπαστεργίου. Ένας ακόμα νέος άνθρωπος που αποφάσισε να δηλώσει παρόν σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση. Καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκα, κύριε Πέσα. Να σας ευχαριστήσω που ανταποκριθήκατε στην πρόσκληση και να σας ευχηθώ ολόψυχα καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Εγώ να σας ευχαριστήσω που μου δίνετε το βήμα να πω δύο λόγια στους συμπολίτες μου. Και... Να ρωτήσω, να κερδίσουμε τον χρόνο. Λοιπόν, ακούγεται κλεισέ η ερώτηση, αλλά πιστέψτε με, έχει πολύ μεγάλη σημασία. Γιατί αποφασίσατε να συμμετάσχετε σε αυτές τις δημοτικές εκλογές, ένα το κρατούμενο, και θέλω την απάντησή σας, και βέβαια γιατί επιλέξατε, προτιμήσατε το συνδυασμό του κυρίου Παπαστεργίου, το συνδυασμό επανεκκίνηση τώρα? Ο λόγος που επέλεξα να κατέβω στις συγκεκριμένες εκλογές είναι πολύ απλός. Καθημερινά βασανίζουν και εμένα όπως και όλους τους συμπολίτες μου απλά ερωτήματα. Γιατί περπατάμε καθημερινά στην πόλη και βλέπουμε διάφορα προβλήματα. Κάνω και εγώ στον εαυτό μου ερωτήσεις, όπως και όλοι οι συμπολίτες μου, γιατί αυτό το πράγμα να δουλεύει έτσι, γιατί το πεζοδρόμιο να είναι χαλασμένο, γιατί οι διαβάσεις να είναι καλυμμένες. Διάφορα τέτοια απλά ερωτήματα που πιστεύω ότι με τη συμμετοχή των ανθρώπων μπορούν να λυθούν. Ενδιαφέρον χρειάζεται για ανασχόληση με τα κοινά, για να μπορέσουμε να δώσουμε λύσεις σε αυτά τα μικρά καθημερινά προβλήματα. Τώρα, όσον αφορά για το συνδυασμό που επέλεξα να κατέβω, γνωρίζω τον υποψήφιο δήμαρχο Δημήτρη Παπαστεργίου εδώ και αρκετά χρόνια. Τον εμπιστεύομαι σαν άνθρωπο. Θεωρώ ότι είναι ένα άτομο δημιουργικό, με όραμα, και αποφάσισα να συμμετέχω στο συνδυασμό για να μπορέσω και εγώ να συμβάλλω στο συγκεκριμένο όραμα του κ. Παπαστεργίου. Εδώ και αρκετούς μήνες, πριν μπούμε σε αυτή την... Τώρα φτάσαμε πια στις εκλογές, θεωρούσα ότι ελάχιστοι νέοι άνθρωποι θα δώσουν το παρόν, ανεξάρτητα με ποιο συνδυασμό, σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση. Οφείλω να πω ότι η εκτίμησή μου δεν επαληθεύτηκε. Ότι τα περισσότερα ψηφοδέλτια, οι περισσότεροι συνδυασμοί έχουν μέσα νέους ανθρώπους. Αυτό πώς μπορούμε έτσι, αν θέλετε, βοηθήσετε με λίγο να το ερμηνεύσω και εγώ αυτό. Αυτό, κύριε Πίσα, είναι λίγο σημάδι των καιρών. Δηλαδή όταν ένα γενικότερα το πολιτικό σύστημα της χώρας έχει φτάσει σε ένα τέλμα, συνήθως οι παλιότερες γενιές αρχίζουν σιγά σιγά και αποχωρούν. Αυτό είναι μια καλή αφορμή για νέους ανθρώπους να μπορέσουν να εισχωρήσουν στο σύστημα και να μπορέσουν να δώσουν λύσεις. Θεωρώ ότι ένας βασικός λόγος είναι αυτός. Πετε όμως κάτι τώρα σε αυτό που μου λέτε. Αυτό είναι έτσι ένα πολύ καλό κίνητρο, αν θέλετε, και μια πολύ ουσιαστική και ηθική, θα μπορούσα να πω, αφετηρία. Από την άλλη μεριά όμως, όταν ένα πολιτικό σύστημα παραπέει, όταν έχει αποξιωθεί, γιατί οι περισσότεροι, και εσείς φαντάζομαι, δεν νιώθετε και τόσο άνετα βλέποντας τα όλα όσα συμβαίνουν γύρω μας. Δεν αναφέρομαι τώρα στην προεκλογική περίοδο, γενικά σε αυτή την πολιτική διαδρομή ετών και ετών. Είναι ευκαιρία για να μπουν νέοι άνθρωποι, να συμμετέχουν στα κοινά. Είναι ευκαιρία να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε. Έφτασε η κατάσταση σε ένα οριακό σημείο και θέλει ο νέος άνθρωπος να συμμετέχει, να μπορέσει να δημιουργήσει, να μπορέσει να δώσει λύσεις σε απλά καθημερινά προβλήματα και να σχεδιάσει και πράγματα περισσότερα για το μέλλον. Αυτό πιστεύω ότι είναι το κύριο. Σας επηρέασε μέχρι τώρα, από τότε που δώσετε παρόν μέχρι και σήμερα που μιλάμε, γενικά έτσι, η αδιαφορία μέχρι ως σημείο του κόσμου? Και για να γίνω πιο συγκεκριμένος, έλεγα χαριτολογώντας, και το εισέπραξα και εγώ, αν θέλετε αυτό, πριν το Πάσχα, οι μοναδικοί που ασχολούνται με τις εκλογές ήταν οι υποψήφοι και εμείς, οι δημοσιογράφοι. Ο κόσμος γενικά αδιαφορούσε. Άρχισε να ζεσταίνεται το κλίμα βέβαια μετά το Πάσχα. Εξάλλου, ως λαός εμείς λέμε πότε θα κάνεις αυτή τη δουλειά? Μετά το Πάσχα. Μετά τις γιορτές γενικότερα. Δεν ξέρω αν αυτό σας προβλημάτισε στα πρώτα σας έτσι βήματα και αν τώρα όντως έχει αρχίσει να αλλάζει αυτή η ατμόσφαιρα, αυτό το κλίμα. Ακόμα είναι λίγο παγωμένος ο κόσμος. Ακόμα είναι παγωμένος και θεωρώ ότι γενικά θα είναι παγωμένος και μέχρι την Κυριακή. Είναι γενικά ο κόσμος λίγο δύσπιστος στο να συμμετέχει, στο να στηρίζει ανθρώπους. Γιατί υπάρχει απαξίωση από όλα αυτά τα χρόνια τα προηγούμενα που έχουμε ζήσει. Γιατί ο κόσμος έχει μάθει πια να ζει με τα ψέματα, με το θα, οπότε είναι λίγο δύσκολο να κινητοποιήσει τον κόσμο, να του δώσεις κίνητρο. Και πιστεύω ότι εμείς οι νέοι άνθρωποι,
μπορούμε να δώσουμε ένα παραπάνω κίνητρο στον κόσμο να μας στηρίξει, να ασχοληθεί, να συμμετέχει και να μπορέσουμε να πάμε την κοινωνία μας μπροστά. Τώρα, για να μην αδικήσω προσωπικά τους γκρίζους κροτάφους ή τις προηγούμενες γενιές, και εγώ από τις προηγούμενες γενιές είμαι, κύριε Τουλάκη, να πω πως ακούγεται με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον η ενασχόληση ενός νέου με τα κοινά, αφήνει και μια ελπίδα, αλλά δεν σημαίνει ότι όποιος είναι και νέος έχει και το προνόμιο του νέου ήθους, του νέου ύφους, της αλλαγής νοοτροπίας. Υπάρχουν και νέοι σε ηλικία που ακόμα έχουν αρτηριοσκληρωτική, θα μπορούσα να πω, αντίληψη. Ενώ υπάρχουν και παλιοί, οι οποίοι έχουν, βρε αδερφέ, ακόμα τη νιώτη και τον ενθουσιασμό να προσφέρουν. Θα συμφωνείτε, φαντάζομαι? Θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σας. Ναι, το να είναι κάποιος ηθικός θα είναι στα 20 του, στα 30 του, στα 40 του, στα 50 του. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι 20 και κάθονται και απλά κριτικάρουν και δεν θέλουν να συμμετέχουν, που είναι κακό για μένα για την κοινωνία μας. Και υπάρχουν και άνθρωποι 50 και 60 και 70 χρονών που είναι δραστήριοι ακόμα. Τους θέλουμε αυτούς τους ανθρώπους. Θέλουμε να είναι δίπλα μας, γιατί από αυτούς μπορούμε να μάθουμε πράγματα, να πάρουμε και να χτίσουμε πάνω σε αυτό. Εμένα, ξέρετε τι με ενθουσιάζει και παράλληλα με κάνει να νιώθω αισιόδοξο σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση, και χαίρομαι γι' αυτό, το είπα. Γνώρισα ανθρώπους, να πω στη δικιά σας γενιά, νέους ανθρώπους, οι οποίοι πραγματικά είχαν κάτι να πούν. Προσωπικά δεν επιδίωξα να κουβεντιάσω μαζί τους πολιτικά. Ήθελα όμως έτσι να κουβεντιάσω ανθρώπινα, καθημερινά, και να ανιχνεύσω, αν θέλετε, και τις προθέσεις τους και τα ενδιαφέροντά τους. Γνώρισα πάρα πολλούς ανθρώπους μέσα από τις εκπομπές μου, σε όλους τους συνδυασμούς, και μακάρι να υπάρξει πολύ μεγάλη ανανέωση. Τα προβλήματά του καλύτερα. Αυτό που επιδιώκουμε ως νέοι άνθρωποι είναι να συμμετέχουμε και να μπορούμε να δράσουμε απευθείας στο αίτημο του πολίτη. Να είμαστε κοντά στον πολίτη. Αυτό και πιστεύω ότι μπορούμε να το κάνουμε. Τώρα, όσον αφορά την ανανέωση του Δημοτικού Συμβουλίου, πιστεύω ότι καλό θα κάνει. Γενικά, όλες οι ανανεώσεις κάνουν καλό σε μια καινούργια αρχή στην ουσία. Χρειάζεται ανανέωση, χρειάζεται και το παλιό, όπως προείπαμε. Εσείς, κύριε Τουλάκη, είχατε ασχοληθεί άλλη φορά με τα κοινά? Έχω ασχοληθεί και στο Τεχνικό Επιμελητήριο, που είμαι και μέλος του. Έχω πάρει μέρος στις εκλογές. Είμαι εκλεγμένο μέλος του Τεχνικού Επιμελητηρίου Κεντρικής Δυτικής Θεσσαλίας. Συνδικαλιστικά με τον κλάδο μου στους καθηγητές έχω εκλεγεί 2 φορές ως μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της ΕΛΜΕ. Έχω ασχοληθεί δηλαδή με τα κοινά. Με ενδιαφέρουν τα ζητήματα του κλάδου μου και κατ' επέκταση και της πόλης μου, και συνεχίζω να αγωνίζομαι. Είστε, θα μπορούσα να πω, με βάση την επαγγελματική σας ιδιότητα, τεχνοκράτης. Έχετε ασχοληθεί με τις θετικές επιστήμες. Ναι. Για πέστε μας λίγο, τι ακριβώς έχετε Έχω σπουδάσει ηλεκτρολόγος, μηχανικός και μηχανικός υπολογιστών στην Πολυτεχνική Σχολή του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης. Έχω εργαστεί στη συνέχεια ως ελεύθερος επαγγελματίας και σε μια εταιρεία που δραστηριοποιείται στον χώρο στην πόλη μας, στα Τρίκαλα. Και στη συνέχεια διορίστηκα ως εκπαιδευτικός δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης στον κλάδο της πληροφορικής, όπου και συνεχίζω να εργάζομαι μέχρι σήμερα. Και έχω και μια ιδιαίτερη, μάλλον μια διοικητική εμπειρία, γιατί τα τελευταία 4 χρόνια είμαι στο τμήμα μηχανογράφησης δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Αυτά. Για πες μου αλήθεια, τι χρηστική αξία, πάω να παίξω μπάλα στο δικό σας γήπεδο τώρα, τι χρηστική αξία μπορεί να έχει για έναν μαθητή στο σχολείο το να μοιηθεί στο μάθημα της πληροφορικής, και εάν εσείς ως εκπαιδευτικός είστε ικανοποιημένος από τον τρόπο με τον οποίο διδάσκεται αυτό το μάθημα? Ο τρόπος που διδάσκεται το μάθημα, χρειάζεται περισσότερο να έχουμε εργαστηριακά μαθήματα στην πληροφορική. Είναι αλήθεια ότι πάσχουμε γενικά από υπολογιστές, από εργαστήρια. Έχουμε κάποιους απαρχαιωμένους υπολογιστές, κάποιος στόλος έχει αντικατασταθεί, πολλά όμως σχολεία έχουν διάφορα προβλήματα, τα παιδιά είναι πολλά, οι υπολογιστές είναι λίγοι. Αυτό που θα μπορούσαμε να κάνουμε είναι να τρέξουμε κάποια προγράμματα, να μπορέσουμε να ανανεώσουμε στην ουσία τους υπολογιστές στις σχολικές μονάδες. Είναι πολλά πράγματα που μπορούν να γίνουν. Ξέρετε γιατί σας το θέτω? Και γι' αυτό με ρωτήσατε, συγγνώμη που σας διακόπτω, γιατί κάποιος ασχοληθεί με την πληροφορική? Γιατί είναι ο τρόπος που μαθαίνεις να σκέφτεσαι και να επιλύεις τα προβλήματα. Είναι πρακτικό το κομμάτι. Ένας λόγος παραπάνω όμως να υπήρχαν και οι ανάλογες υποδομές
και οι δυνατότητες έτσι ώστε η νέα γενιά που είναι μονόδρομος για αυτή να ασχολείται με υπολογιστές, με πληροφορική, να μπορέσει να βγει σοφότερη μέσα από αυτή την γνώση και μάθηση που παίρνει στα σχολεία. Απλά φοβάμαι, γι' αυτό και σας το έθεσα, μήπως τυχόν είναι και εδώ ένας τίτλος, μια ενασχόληση, χωρίς όμως πρακτικό αντίκρισμα και αποτέλεσμα. Ευχής έργων θα είναι, εσείς που είστε πανεπιστημιακοί, που έχετε τελειώσει το πανεπιστήμιο, να μπορέσετε πραγματικά να δώσετε τα φώτα σας στα παιδιά σου. Να σας δώσω ένα παράδειγμα για να καταλάβετε. Πριν από κάποια 5-6 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, είχε από την κεντρική κυβέρνηση είχε βγει ένα πρόγραμμα το να δοθούν στα παιδιά της πρώτης τάξης του γυμνασίου υπολογιστές, μικρά τάμπλετ. Ναι. Αυτό το πρόγραμμα ενώ ξεκίνησε, θα παίρναγε όλη η σχολική ύλη μέσα στις μονάδες συγκεκριμένες και θα γινόταν το μάθημα ηλεκτρονικά. Αυτό το πράγμα, δηλαδή δεν ξέρω πώς απαξιώθηκε. Την πρώτη χρονιά, το πρώτο εξάμηνο δούλεψε, μετά σιγά σιγά άρχισε και φιλορρούσε. Και μέχρι που εγκαταλείφθηκε. Δηλαδή υπάρχουν προσπάθειες που μπορούν να βελτιώσουν την κατάσταση, αλλά αυτές φτάνουν μέχρι ένα σημείο. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να δώσουμε συνέχεια. Να εντατικοποιήσουμε τις προσπάθειες. Αυτό χρειάζεται. Και ουσιαστικά επιβεβαιώνεται αυτό που λέω, ότι κάποια πράγματα στην Ελλάδα απλά τα κάνουμε για να τα κάνουμε, βέβαια. Αυτό που λένε για το Θεαθήνε. Ακριβώς αυτό. Και όχι. Μάλιστα. Να επανέλθω λίγο τώρα έτσι, στα δημοτικά θέματα και πράγματα. Μένετε στην πόλη των Τρικάλων. Μένω στην πόλη των Τρικάλων, ναι. Όπως είπατε προηγουμένως, περπατάτε στους δρόμους, πεζοδρόμια, λέτε, ή μπλακούβες ή οτιδήποτε. Τι είναι αυτό που σας ενοχλεί ίσως σε αυτή την πόλη, αλλά πολύ περισσότερο θα έχει ενδιαφέρον να μου πείτε τι είναι αυτό που αγαπάτε σε αυτή την πόλη, αυτό που θέλετε να εξακολουθήσει να υπάρχει, αυτό που λέτε απευθυνόμενο σε φίλους σας που μένουν σε άλλα μέρη της Ελλάδος, εσύ έλα στα Τρίκαλα, εμείς έχουμε αυτό, αυτό και αυτό. Αυτό που έχουμε που δεν το έχουν οι άλλες πόλεις είναι μια όμορφη πόλη. Είμαστε από τις λίγες πόλεις στην Ελλάδα που διασχίζονται από ένα πολύ ωραίο ποτάμι. Υπάρχουν διάφορες εκδηλώσεις, μπορεί ο κόσμος να επισκεφτεί τα Τρίκαλα, μπορεί να κάνει τη βόλτα του, μπορεί να δει όμορφα πράγματα. Αυτό τώρα που με ενοχλεί στην πόλη είναι βασικά η νοοτροπία και η δική μας καθημερινά. Το πώς θα μπορέσει ο καθένας ξεχωριστά να κάνει την πόλη του καλύτερη. Πιο εύκολα το να κινηθεί κάποιος στην πόλη. Ή με ποδήλατο ή με τα πόδια. Γιατί υπάρχουν, είναι μια επίπεδο πόλη που μπορούμε να περπατήσουμε, να την περπατήσουμε, να κάνουμε ποδηλασία. Ένα άλλο πράγμα που με ενοχλεί είναι αυτό που επικρατεί τα τελευταία χρόνια, ότι μαζεύουμε και στο τέλος κάνουμε όλα μαζεμένα τα έργα. Δηλαδή κάναμε κάποια εξοικονόμηση, δεν ξέρω πώς προκύπτει αυτό, τα 3-4 τελευταία χρόνια και όλα τα λεφτά που μαζέψαμε τα ρίχνουμε στην πόλη τις τελευταίες 15-22 μήνες. Θα μπορούσαν κάποια πράγματα να γίνονται σταδιακά. Δηλαδή έχω μια εξοικονόμηση τον πρώτο μήνα, τον δεύτερο μήνα, τον τρίτο μήνα, θα μπορέσω να φτιάξω 5 πραγματάκια, να διορθώσω μια παιδική χαρά, να διορθώσω ένα πεζοδρόμιο, να διορθώσω ένα δρόμο σε μια συνοικία, να διορθώσω ένα πεζόδρομο που γίνονται αιτήσεις διάφορες και δεν μπορεί ο κόσμος να μπει μέσα στο σπίτι του. Θα μπορούν σταδιακά να γίνουν κάποια πραγματάκια. Να μην τα αφήνουμε όλα για τελευταία στιγμή και να πέφτουμε να λέμε ότι εξοικονομήσαμε χρήματα. Αυτά τα χρήματα όμως σταδιακά μαζεύονται. Θα μπορούσαμε σιγά σιγά να τα ρίξουμε και να μπορέσει ο Τρικαλινός να είναι περισσότερο ευχαριστημένος και με τους ανθρώπους που ασχολούνται με την τοπική αυτοδιοίκηση. Δεν θέλω να μου περιγράψετε το πρόγραμμα του συνδυασμού σας, εξάλλου υπάρχει ο υποψήφιος δήμαρχος, ο οποίος το έχει αναλύσει επαρκώς και στην πόλη αλλά και γενικότερα στην περιφέρεια. Θέλω όμως έτσι πραγματικά τη δική σας προτεραιότητα, δηλαδή εκλέγεστε αύριο δημοτικός σύμβουλος και έχετε επαφές, διαβουλεύσεις με τον νέο δήμαρχο και σας ρωτάει τι προτεραιότητες βάζετε, έτσι εσείς από τη μεριά σας, από τη δική σας οπτική γωνία, τι θα θέλατε να δείτε άμεσα να ξεκινάει, να αλλάζει, να υλοποιείτε? Άμεσα θα μιλήσω λίγο για τον κλάδο μου των εκπαιδευτικών, που θα μπορούσε άμεσα να ξεκινήσει η εγκατάσταση του φυσικού αερίου στις σχολικές μονάδες. Έχει φτάσει το φυσικό αέριο έξω από κάθε σχολικό κτίριο και στην ουσία δεν έχει μπει μέσα. Οι οπτικές ίνες έχουν γίνει σε ελάχιστα. Σε ελάχιστα, ναι, θα μπορούσε να μπει σε περισσότερα. Εσείς θεωρείτε ότι πρέπει να γίνει αυτό, είναι σημαντικό, έτσι? Μα θα υπάρξει περαιτέρω εξοικονόμηση πόρων. Από τη στιγμή που το αέριο έχει τη μισή τιμή από το πετρέλαιο, κάποια στιγμή θα γίνει εξοικονόμηση πόρων. Πρέπει να συμμαζέψουμε και άλλο τα πράγματα. Αν έχουν συμμαζευτεί κάπως, πρέπει να τα συμμαζέψουμε και ακόμα περισσότερα. Για την οπτική, ένα πάλι στις σχολικές μονάδες.
Έχει φτάσει, έχουν προχωρήσει μελέτες, πάλι έχει σταματήσει το έργο. Να μπορέσουμε να κάνουμε κάποια πράγματα άμεσα να τα προωθήσουμε. Υπάρχουν λεφτά στις σχολικές επιτροπές, για παράδειγμα, που θα μπορούσαμε να τα διοικητεύσουμε σε αυτόν τον τομέα. Για να μην έχουμε προβλήματα θέρμανσης και διάφορα άλλα τέτοια. Πεςτε μου λίγο, ως νέος άνθρωπος που είστε, με ενδιαφέρει έτσι, πώς εσείς είδατε τον Μήλο των Ξωτικών, μακριά από οποιαδήποτε μικροκομματική ή όχι αντιπαράθεση, σαν σημείο αναφοράς για την πόλη, σαν οικονομική ανάσα, αν είναι ή όχι, για την περιοχή, και πώς εσείς θα θέλατε να το δείτε σε περίπτωση που εκλεγείτε εσείς και αναλάβετε τις τύχες του Δήμου τα επόμενα χρόνια. Σας έκανα μια πολύ συγκεκριμένη ερώτηση, επειδή θεωρώ ότι είναι για όλους μας ένα καύχημα όταν μιλάμε γι' αυτό, ανεξάρτητα με τις ενστάσεις που μπορεί πιθανόν να έχουμε. Ναι, είναι πολύ θετικό το ότι υπάρχει αυτή η εκδήλωση στην πόλη μας. Έχει γίνει γνωστή η πόλη και για το συγκεκριμένο γεγονός. Τα Χριστούγεννα που έρχονται κάθε χρόνο, βλέπουμε ότι όλο και περισσότερο κόσμος έρχεται, επισκέπτεται τα Τρίκαλα, αφήνουν χρήματα στην πόλη μας, θέλουμε να γίνεται αυτό. Είναι πολύ καλό που έγινε, πρέπει να συνεχιστεί, αλλά πρέπει, άποψή μου, να εξαπλωθεί και λίγο και στο υπόλοιπο κομμάτι της πόλης. Έτσι θα μπορούσαμε να εκμεταλλευτούμε και το ποτάμι και το φρούριο. Σιγά σιγά δηλαδή να δώσουμε κάτι παραπάνω στον επισκέπτη, γιατί ο επισκέπτης θα έρθει μία χρονιά, θα έρθει δεύτερη, θα έρθει τρίτη, από τη Δράμα, από τις Σέρρες, από οπουδήποτε. Αν βλέπει συνέχεια το ίδιο πράγμα, πιστεύω ότι κάπου θα κουραστεί ο κόσμος. Θα τονίσει και αυτό, όπως και πολλά άλλα πράγματα που έχουν γίνει στο παρελθόν. Οπότε πρέπει να δώσουμε κίνητρο στους επισκέπτες να δουν και κάτι διαφορετικό. Είναι πολύ καλό, πρέπει να συνεχιστεί και πρέπει να επεκταθεί. Πέστε μου και κάτι λίγο πριν κλείσουμε έτσι. Παλαιότερα ο τίτλος του Δημοτικού Συμβούλου ήταν τίτλος τιμής. Δυστυχώς, και βέβαια δεν ευθύνεται ούτε κανείς υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος, ούτε θα έλεγα και πολύ περισσότεροι υποψήφιοι δήμαρχοι, με βάση το καθεστώς που είχε εφαρμοστεί μέχρι πριν από λίγα χρόνια, για πάρα πολλούς ήταν και ένας εύκολος τρόπος να συμπληρώσουν το εισόδημά τους, πολλοί κιόλας να κάνουν και να πάρουν μισθούς ολόκληρους. Ο Καλλικράτης το σημάζεψε λίγο αυτό και ίσως να φτάσουμε στο σημείο να είναι και πάλι ο τίτλος του Δημοτικού Συμβούλου τίτλος τιμής, τίτλος προσφοράς, ανιδιοτελούς θα μπορούσα να πω. Εσείς αυτό πώς το βλέπετε έτσι? Το βλέπω θετικά και πρέπει να οδηγηθούμε εκεί. Πρέπει ο άλλος ο καθένας που συμμετέχει στο Δημοτικό Συμβούλιο θα πρέπει να το κάνει μόνο και μόνο για να μπορεί να βοηθήσει τον τόπο του. Για κανέναν άλλο λόγο. Δηλαδή ούτε για να εξοικονομήσει χρήματα, ούτε για την προβολή του. Πρέπει απλά και μόνο για τη διάθεσή του, για τη διάθεσή του για προσφορά, για την πόλη, για τον συμπολίτη του. Και είναι τίτλος τιμής να είναι κάποιος Δημοτικός Σύμβουλος, είναι τίτλος τιμής του να ασχολείσαι με τα κοινά. Αυτό πιστεύω. Πεςτε μου λίγο, η οικογένειά σας πώς δέχτηκε την υποψηφιότητά σας, αν φαντάζομαι θα στηρίζει αυτή την προσπάθεια, το φιλικό σας περιβάλλον, γιατί εκτιμώ ότι τελειώντας τη δουλειά σας θα πάτε βρε αδερφέ και στην καφετέρια, θα πιείτε κανένα καφέ, άρα τι σας λένε οι φίλοι, πού το μάθαν τώρα που βλέπουν έτσι τον αγώνα σας? Κάπου το περιμένα γιατί ξέρουν το πώς κινούμε γενικά. Εντάξει, για το οικογενειακό περιβάλλον ήταν λίγο δύσκολο, γιατί μου λένε πας να μπλέξεις και γιατί... Εντάξει, αλλά γενικά είμαι ένας άνθρωπος που θέλω να συμμετέχω και να προσπαθώ. Οπότε στη συνέχεια το είδαν και αυτοί πολύ θετικά και με παρότριναν να συνεχίσω ακόμα πιο δυνατά. Τώρα όσον αφορά τους φίλους μου, με στηρίζουν. Ανεξάρτητα πώς θα τελειώσει αυτή η προεκλογική περίοδος, είναι ένα ταξίδι όμορφο, μια εμπειρία. Νομίζω σας δίνει την ευκαιρία να γνωρίσετε και πάρα πολύ κόσμο που ίσως να μην τον ξέρατε. Τι εισπράττετε από αυτόν τον κόσμο, τι βιώματα έχετε από τη μέχρι τώρα αυτή η προεκλογική περίοδο? Η αλήθεια είναι ότι ο κόσμος είναι λίγο μπερδεμένος. Δεν συμμετέχει μαζικά, δεν έρχεται να ακούσει. Θα βρει τον γνωστό του, θα μιλήσει με τον γνωστό του. Δεν δίνει τη δυνατότητα και σε περισσότερο κόσμο να του μιλήσει. Είναι λίγο, πώς να το πω, λίγο άσχημο. Θέλω να με γνωρίσει ο κόσμος, θέλω να γνωρίσει τα καινούργια άτομα του συνδυασμού μας, που υπάρχουν πολλοί νέοι άνθρωποι.
Θέλουν να μας δοθεί η δυνατότητα να ακουστούμε, να μπορέσουμε να τους μιλήσουμε, να τους προσεγγίσουμε και στην ουσία να μας στηρίξουν κιόλας. Εγώ αυτό που μπορώ να κάνω στα 2 λεπτά που έχουμε ακόμα στη διάθεσή μας είναι να σας δώσω έτσι δυνατότητα να απευθυνθείτε εσείς στον κόσμο, σε αυτούς πιθανόν να μην μπορούν να σας γνωρίσουν και από κοντά και να μας βλέπουν αυτή την ώρα, να τους θέλετε ένα μήνυμα και για τη δική σας προσωπική υποψηφιότητα, αλλά και για το συνδυασμό που σήμερα εδώ εκπροσωπείτε. Θέλω να ζητήσω από τον κόσμο να στηρίξει αυτή την προσπάθεια που ξεκίνησε εδώ και αρκετό καιρό με τον επικεφαλή μας τον Δημήτρη Παπαστεργείο. Πιστεύω ότι είμαστε μια καλή ομάδα που είμαστε καταξιωμένοι στο χώρο μας. Είναι από διάφορους κλάδους, συμμετέχουν στο συνδυασμό μας από όλους τους κλάδους που ασχολούνται γενικότερα στην πόλη των Τρικάλων με διάφορα επαγγέλματα. Και πιστεύω ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε καλά. Μπορούμε να συνεχίσουμε το έργο της Δημοτικής Αρχής. Πιστεύω ότι μπορούμε να οργανώσουμε κάποια πράγματα καλύτερα και ζητάμε τη στήριξη του κόσμου, να μας δοθεί η ευκαιρία, η δυνατότητα να μπορέσουμε να προσφέρουμε κι εμείς με τη σειρά μας. Για σας? Για μένα, από τη στιγμή που συμμετέχω, θα ήθελα να με στηρίξει ο κόσμος. Είναι πολύ απλό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Οφείλω να πω στο κλείσιμο πως με το χαμόγελο μπήκατε, το χαμόγελο διατηρήσατε σε όλη τη διάρκεια της κουβέντας μας και με το χαμόγελο φεύγετε. Να σε ευχηθώ καλή επιτυχία. Ευχαριστώ Καλό πάρα κουράγιο πολύ. Και δύναμη, γιατί έχετε αρκετές μέρες ακόμα μπροστά σας. Και εύχομαι και ελπίζω πραγματικά αυτό που είπα να γίνει πράξη, να δούμε έτσι ανανεωμένο το νέο Δημοτικό Συμβούλιο, οτιδήποτε νέο που συνοδεύεται από νέο ήθος, νέο ύφος, αλλαγή νοοτροπίας, χωρίς να σημαίνει βέβαια, επαναλαμβάνω σε αυτό πως δεν έχει και η παλιά γενιά να δώσει ακόμα, νομίζω ότι είναι ουσιαστικό και ελπιδοφόρο. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Και καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, στο κλείσιμο αυτής της εκπομπής να σας υπενθυμίσω σήμερα στις 10 η ώρα το βράδυ κεντρική προεκλογική εκδήλωση από τον κύριο Γιώργο Μητσούλη, επικεφαλής συνδυασμού Τρίκης Πολιτεία. Μια ξεχωριστή πραγματικά εκδήλωση η οποία ξέφυγε από τα καθιερωμένα, από τα τετριμμένα θα έλεγα των μέχρι τώρα προεκλογικών συγκεντρώσεων. Αξίζει τον κόπο να το παρακολουθήσετε 10 η ώρα το βράδυ και εκτιμώ πως θα συμφωνήσετε μαζί μου. Αμέσως μετά η Στέλλα Χασάπη θα φιλοξενήσει στο στούντιο τον κύριο Γιώργο Καπέλο, υποψήφιο Δημοτικό Σύμβουλο με το συνδυασμό Τρίκαλα Συμπολιτεία του κυρίου Χρήστου Λάπα, και θα κλείσει η σημερινή ημέρα των συνεντεύξεων με την συμπολίτησά μας, την κυρία Σοφία Σακοράφα, η οποία είναι υποψήφια ευρωβουλευτής με τον ΣΥΡΙΖΑ. Η κυρία Σακοράφα που βρίσκεται ήδη στην πόλη των Τρικάλων, θα είναι και αύριο το πρωί από ό,τι γνωρίζω εδώ. Σήμερα λοιπόν το βράδυ θα μιλήσει εδώ στην τηλεόραση 10 με την κυρία Στέλλα Χασάπη. Εμείς θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για αύριο στις 2.30 το μεσημέρι. Αύριο ξεκινάμε τον κύκλο των συνεντεύξεων με τον κύριο Σιμορέλη, υποψήφιο αντιπεριφερειάρχη, με το συνδυασμό της κυρίας Διώτη, δρόμος ανατροπής για την Θεσσαλία. Να είστε καλά, γεια σας.